Τι λέει, παιδιά, τι κάνουμε, πώς είμαστε? Λοιπόν, μου ήρθε πριν λίγη ώρα μία ωραία ερώτηση στη σελίδα στο Facebook και με βάση αυτή θέλω να κάτσω να μιλήσουμε λιγάκι. Με κάτι τέτοιες ερωτήσεις βασικά και γενικά τέτοια πραγματάκια μου δίνεται αφορμή να κάτσω να κάνω ένα βλογκάκι να το ακούσουν και οι περισσότεροι, γιατί κάτι τέτοια είναι ωραία θέματα και θέλω να κάτσω να τα συζητάω. Λοιπόν, με τι έχει να κάνει? Με ρωτάει λοιπόν ο φίλος Γιώργος, νομίζω. Γιώργος, sorry αν κάνω λάθος, αλλά δεν θέλω να κάτσω να το διακόψω τώρα. Με ρωτάει ο φίλος ο Γιώργος και τι μου λέει? Ρε Στέλιο, να σου πω, για πες μου του κάνω ρε Γιώργο, παιχταρά. Μου λέει, σε παρακολουθώ το καιρό τώρα ρε παιδί μου, από σχολιασμούς γενικά, από τις σειρές, από τα σοβαρά, τα πάντα. Και τι μου λέει? Να σε ρωτήσω, πώς και τώρα τελευταία ρε παιδί μου δεν σε βλέπω να κάνεις γενικά, να σχολιάζεις κάτι viral και τα λοιπά, αφού βλέπω και το κανάλι δεν ανεβαίνει με γρήγορους ρυθμούς, ανεβαίνει πιο αργά από ό,τι συνήθως, μπλα μπλα μπλα. Καταλαβαίνετε που το πήγε ρε παιδί μου. Και γενικά μου κάνει, γιατί δεν σχολιάζεις κάτι πιο viral να βοηθήσει και το κανάλι, μπλα μπλα μπλα. Ήταν πολύ ωραία ερώτηση, γιατί σε γενικές γραμμές είχε δίκιο στον τομέα του ανεβαίνει πιο αργά το κανάλι από ό,τι συνήθως γίνεται κτλ. Ποια είναι η φάση τώρα? Θα απαντήσω λοιπόν εδώ πέρα, γιατί το ρώτησα και του κάνω θέση να σου απαντήσω εδώ πέρα. Αν και του λέω, είναι καλή ευκαιρία να το πω και σε vlog αυτό, γιατί είμαι σίγουρος ότι θα τον αναδειούνται και περισσότεροι. Μου κάνει, άντε, περιμένω, πήγαινε, βγάλε βίντεο. Λοιπόν, ποια είναι η φάση? Και η απάντηση κιόλας στην ερώτηση. Έχεις δίκιο. Δηλαδή το ότι ανεβαίνει πιο αργά το κανάλι από ό,τι συνήθως, ρε παιδί μου, έχεις δίκιο. Αλλά ποιο είναι το θέμα μου? Έστω ρε παιδί μου ότι θέλω να σχολιάσω κάτι viral που λέει ο λόγος, έτσι. Δεν βλέπω τίποτα ουσιώδες ή κάτι ρε παιδί μου, ούτε να με ευχαριστεί στο να το βλέπω και να γελάω και να περνάω καλά και να είναι και viral και να το σχολιάσω όπως είχα κάνει π.χ. με το Φίδι. Φίδι καλό μόνο νεκρό. Δεν μπορώ να μιλήσω σήμερα. Νεκρό. Φίδι καλό μόνο νεκρό. Δεν με είχε ενθουσιάσει κάτι τέτοιο ρε παιδί. Δηλαδή θυμάμαι όταν είχα δει το βίντεο με το Φίδι, είχα γελάσει. Είχα γελάσει όντως πολύ. Και σαν ιδέα μου άρεσε, οπότε λέω θα το κάνω. Άλλη φάση τώρα. Με το Sugar Boy. Τότε. Παλιό βίντεο κιόλας. Δεν είχα γελάσει, είχα εκνευριστεί, είχα τσαντιστεί. Είχα μίσος, είχα νεύρα. Γιατί θυμάμαι ότι τότε είχε ανέβει κιόλας και το βίντεο του σε σελίδα με όνομα Greek YouTubers. Είχε κοινοποιηθεί από μεγάλη σελίδα Greek YouTubers. Και είχε κοινοποιηθεί το τραγούδι αυτό. Ως δουλειά YouTuber, δεν ξέρω, τέλος πάντων. Πάντως είχα νεύρα. Οπότε σε αυτή τη φάση είχα νεύρα. Στο feed ρε παιδί μου γέλαγα. Γενικά τον τελευταίο καιρό όλα αυτά τα viral και τα λοιπά δεν με κάνουν ούτε να γελάω ρε παιδί μου, να περνάω καλά, ούτε μου δημιουργούν κάποιο έντονο αίσθημα ρε παιδί μου μίσους ή ότι πρέπει να μιλήσω, να πω γι' αυτό πράγματα. Αυτό που το παθαίνω και το καταλαβαίνετε και σε διάφορα βίντεο, ότι νιώθω ότι πρέπει να μιλήσω, ότι πρέπει να πω κάτι, ότι έχω να πω κάτι, ότι θα βγάλω κάτι, θα πω και κάτι σοβαρό εν μέρη. Δεν το νιώθω. Π.χ. τα τελευταία πράγματα που μπορούν να θεωρηθούν πιο viral τώρα στις τελευταίες 2 εβδομάδες, να πω. Ναι, τελευταίες 2 εβδομάδες. Ποια είναι? Pen, pineapple, apple, pen. Το οποίο δεν είναι ότι με νευριάζει, μου δημιουργεί μίσος, ότι έχω πράγματα να πω. Απλά με τσαντίζει. Με τσαντίζει που το βλέπω παντού. Και δεν μπορώ να ασχολούμαι συνέχεια με πράγματα που με τσαντίζουν. Δεν μπορώ να κάτσω σχολιάσω τώρα αυτό που με τσάντισε. Απλά θα με δείτε εμένα να κοιτάω τον άλλον και να κάνει. Και θα είμαι έτσι. Δεν έχω κάτι να πω. Απλά να το βάλω για να πάρω προβολές. Ναι, σίγουρα θα βοηθήσει το κανάλι. Θέλω να βοηθήσω έτσι το κανάλι όμως. Όχι. Να είμαι ειλικρινής, όχι. Τι άλλο, το επόμενο. Το πιο viral είμαι σίγουρος θα είναι το παιδάκι που έκανε dub στην παρέλαση. Τι να πω τώρα για το παιδάκι που κάνει dub στην παρέλαση? Ξεκινάω καταρχάς με την πρόταση παιδάκι. Είναι παιδάκι. Αν δεν υπήρχε το dub θα έκανε κάτι άλλο. Θα έκανε οτιδήποτε. Θα έκανε τον Καραγκιόζη. Έτυχε να κάνει τον dub γιατί το βλέπει παντού. Ασχολούνται όλοι με αυτό. Οπότε θα κάτσει να κάνει τον dub. Ωραία. Είναι παιδάκι, τι να πεις. Να ήταν 17-18 χρονών και να κάνει τον dub στην παρέλαση, να πω ναι, έχει και ένα σχετικό μυαλό. Οπότε είναι άξιος της μοίρας του. Είναι Καραγκιόζης. Είναι παιδάκι. Θα έπρεπε να κάνει dub? Όχι, εντάξει, έστω δεν είναι σωστό ρε παιδί μου. Όπως δεν είναι σωστό να κάνει το οτιδήποτε, όχι μόνο dub. Αλλά και πάλι, ωραία, είναι παιδάκι. Αν δεν έκανε dub όπως είπα, θα έκανε κάτι άλλο. Τελείωσε. Αυτό, με τι να κάτσω να βγάλω το βίντεο, να γράψω τίτλο με κεφαλαία dub σε παρέλαση! Ερωτηματικά θαυμαστικά. Ωραία. Και τι έγινε? Πήρα κάποιες προβολές, πήρα κάποιες εγγραφές σίγουρα, γιατί πουλάει τώρα πάρα πολύ.
Αλλά δεν θα έχω κάτι να πω. Δηλαδή, τέτοια viral βίντεο που έχω σχολιάσει μέχρι στιγμής, έτσι πιστεύω τουλάχιστον. Μπορεί να. Δεν ξέρω αν κάνω λάθος για κάποιο. Viral εννοώ, ρε παιδί μου, ότι τότε ήταν viral ο Symbol με τα φώτα. Μ' άρεσε. Είχε πλάκα γιατί είχα ήδη σκεφτεί με το που το είδα τι μπορούσα να πω και που μπορώ να σταθώ. Οπότε λέω, θα το κάνω. Μ' άρεσε. Ρε παιδί μου, είχε κάτι να πω. Μπορεί να πετάξω καμιά μπιχτή γενικά. Μ' άρεσε. Λέω, θα το πω. Με το Sugar Boy είχα τσαντιστεί, είχα νεύρα, είχα πολλά να πω. Με το Feed είχα γελάσει πάρα πολύ. Είχα πράγματα να πω. Μου ήρθαν με τη μία. Μου ήρθε η έμπνευση, ρε παιδί μου, πώς να το πω. Για άλλα πράγματα τον τελευταίο καιρό δεν μου έρχεται τίποτα. Μου περνάνε αδιάφορα, με τσαντίζουν. Pen Pineapple Apple Pen. Μπαντάψε παρέλαση. Είναι παιδάκι. Μπήκε ο Symbol στο τέτοιο. Να! Τι να κάτσω να πω τώρα γι' αυτό. Μπράβο αν μπήκε. Μπράβο αν δεν μπήκε. Χαίστηκα και στις δύο περιπτώσεις. Τι με νοιάζει. Γιατί να δώσω βάση. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε πώς θέλω να το πω. Αλλά γενικά σε τέτοια πράγματα μ' αρέσει, άμα θέλω να ασχοληθώ με κάτι viral, να έχω να πω τουλάχιστον κάτι. Είτε να μιλήσω λίγο πιο σοβαρά, είτε να φαίνεται ότι είμαι νευριασμένος και να το βγάλω προς τα έξω, είτε να χαβαλεδιάσω και να φανεί και αυτό επίσης προς τα έξω. Γενικά, όχι απλά να πω το έβαλα, μπαπ, μπήκε στον τίτλο, μπήκε στα tags, μπαπ, πήρα κάποιες προβολές εγγραφές. Που τι θα είναι κιόλας αυτές τις προβολές εγγραφές. Δεν ξέρω καν τι θα είναι. Άμα δεν λέω κάτι ουσιαστικό και στο βίντεο. Θα είναι σαν νεκρές εγγραφές. Ακούγεται λίγο περίεργο αυτό, αλλά θα είναι λίγο σαν νεκρές ρομποτικές εγγραφές. Που απλά κάποιος πάτησε εγγραφή στο κανάλι μου μόνο και μόνο επειδή είχα κάτι viral στο βίντεο. Μου ακούγεται άσχημο. Νομίζω και στους περισσότερους θα ακούγεται άσχημο. Θα ήταν δελεαστικό, άμα ήθελα να ανέβει πιο γρήγορα το κανάλι. Δεν πρόκειται να το κάνω όμως. Άμα δεν μου αρέσει κάτι όντως. Και γι' αυτό είναι ο λόγος που δεν τα έχω σταματήσει, αλλά έχω ελαττώσει μέχρι έναν βαθμό του σχολιασμού στα βίντεο. Έχω κάποια πράγματα άλλα που μπορώ να σχολιάσω. Τελείως άλλα, ρε παιδί μου, που δεν είναι τώρα, ρε παιδί μου, δεν τα βλέπετε μπροστά σας. Αλλά είναι κάποια άλλα πράγματα που μπορώ να σχολιάσω, ναι. Η αλήθεια είναι, για να είμαι τελείως ειλικρινής, ότι το ψιλοβαριέμαι. Άμα δεν μου έρθει τελείως έμπνευση, το ψιλοβαριέμαι και το ψιλοαφήνω. Είναι μέχρι να μου έρθει η όρεξη για να κάτσω να ασχοληθώ με αυτό, γιατί ξέρω ότι θα μου πάρει περισσότερο χρόνο. Αν ήταν, ας πούμε, κάτι viral, γιατί θέλω να είμαι τελείως ειλικρινής, αν ήταν κάτι viral, πιστεύω ότι θα μου ερχόταν πιο εύκολα η όρεξη, ρε παιδί μου, να πω θα κάτσω να δουλέψω πάνω σε αυτό, θα βγάλω ατάκες κλπ. Γιατί θα ήξερα ότι θα βοηθούσε και πιο περισσότερο το κανάλι. Από τη στιγμή όμως που και δεν είναι κάτι viral και δεν μου έρχεται απευθείας η όρεξη, θα το αφήσω λίγο στην άκρη και θα πω: το έχω το κείμενο έτοιμο, έχω αυτό το θα κάτσω να το κάνω κάποια στιγμή. Δεν θα το αφήσω τελείως. Ναι, θέλω ένα συνδυασμό. Θέλω να δω και κάτι viral, ρε παιδί μου, να πω έτσι θα βοηθήσει το κανάλι, αλλά να είναι και κάτι το οποίο μπορώ να πω πράγματα πάνω σε αυτό. Να πω είτε κάτι σοβαρό, είτε κάτι αστείο, οτιδήποτε. Αρκεί να μπορώ να μιλήσω πάνω σε αυτό. Όχι απλά να πω μπαπ, μπήκε στον τίτλο, μπαπ, έτοιμο. Και απλά θα κάθομαι έτσι. Δεν μ' αρέσει. Πάνω κάτω αυτό σαν απάντηση. Γιατί στέλνει δεν κάνεις κάτι πιο viral για να βοηθήσει το κανάλι. Γενικά, αυτός είναι ένας λόγος που ίσως να μην ανεβαίνει τόσο τέτοιο το κανάλι. Από τους κυριότερους λόγους βασικά. Που δεν ασχολούμαι με τα πάντα της επικαιρότητας. Ένας άλλος λόγος είναι ότι δεν ανεβάζω τόσο συχνά βίντεο. Σε αυτό δεν μπορώ να κάνω πολλά. Προς το παρόν τουλάχιστον. Μακάρι να είχα άπειρο χρόνο να ανεβάζω με άνεση όσα βίντεο ήθελα. Μακάρι. Αλήθεια, το λέω με τεράστια ειλικρίνεια. Μακάρι. Μακάρι να είχα τον περισσότερο χρόνο. Τον περισσότερο χρόνο. Ωραία, και ωραία αυτό γραμματικά. Μπράβο. Να είχα όσο περισσότερο χρόνο γίνεται, τέλος πάντων. Μακάρι. Μακάρι, γιατί είναι κάτι το οποίο το γουστάρω. Γουστάρω να το κάνω. Γουστάρω ας έκανα vlog κάθε μέρα. Να είχαμε κάτι να λέμε, να βγάζω vlog κάθε μέρα. Δεν γίνεται. Είναι δύσκολο. Αυτό. Σαν απάντηση λοιπόν στο φίλο τον Γιώργο, που με ρώτησε γιατί δεν κάνεις κάτι πιο viral για να βοηθήσει και το κανάλι. Ήταν ωραία ερώτηση και μ' άρεσε και ήθελα να την απαντήσω, γιατί είμαι σίγουρος ότι όλο και κάποιος άλλος θα την έχει απορία, και κυρίως αυτοί που με ρωτάνε γιατί δεν κάνεις, ρε παιδί μου, γιατί έχεις παρατήσει τους σχολιασμούς. Το ακούω συχνά αυτό. Παιδιά, όχι. Έχω παρατήσει τους πιο ηλίθιους σχολιασμούς. Δεν ξέρω αν θέλω να το πω αυτό, γιατί δεν κάνω μόνο σοβαρά πράγματα στο κανάλι. Έχω κάνει και αρκετά ηλίθια και έχω κάνει και πολλά λάθη στο παρελθόν, ας πούμε. Στο παρελθόν είχα σχολιάσει, ξέρω εγώ. Ποιον είχα σχολιάσει, το Λευτέρ, ένα παιδάκι. Τώρα δεν θα το έκανα ποτέ αυτό. Το θεωρώ μεγάλη μαλακία. Γιατί να ασχοληθώ με το παιδάκι, θα έλεγα. Τώρα. Τότε, άλλο μυαλό. Γενικά με έχει βοηθήσει να σκέφτομαι και λίγο διαφορετικά. Το YouTube και γενικά όλο αυτό ο καιρό που ασχολούμαι με τα βίντεο. Ελπίζω προς το καλό. Θα μου πείτε εσείς. Οπότε ναι, αυτό πάνω κάτω θέλω να πω.
για το ερώτημα κάτι πιο viral, Στέλιο. Οπότε προς το παρόν αυτά. Σας αφήνω λοιπόν. Αυτό ήταν το μήνυμά μου. Τι λέω, μήνυμα. Τέλος πάντων, αυτά ήθελα να πω. Αρκετά, φτάνει. Κλείνω εδώ το βίντεο. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Εδώ είναι που λέω e-stream, αλλά επειδή δεν ξέρω αν θα κάνω stream πρόσφατα, δεν το λέω ακόμα. Τέλος πάντων, θα τα πούμε στο μέλλον.